Κάθε βλέμμα που μας πιστεύει ή μας αμφισβητεί αφήνει ένα ίχνος μέσα μας. Τι θα γινόταν αν ανακαλύπταμε ότι οι προσδοκίες των άλλων αλλά και οι δικές μας έχουν τη δύναμη να σχηματίσουν την ίδια μας τη ζωή? Γεια σου, είμαι ο Κοσμικός Αφηγητής και αυτό εδώ είναι το κανάλι μου, το Κοσμικό Φως. Βρες μια ήσυχη γωνιά, χαμήλωσε τα φώτα, φορά ακουστικά και ακολούθησέ με σε ένα ταξίδι πέρα από τις λέξεις. Σήμερα θα μιλήσουμε για το Rosenthal Effect ή αλλιώς το φαινόμενο του πυγμαλίωνα. Αν βρίσκεις ενδιαφέρουσες την φιλοσοφία, την ψυχολογία και την επιστήμη με μία μικρή δόση μυστικισμού, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί σήμερα θα ξαναδώσουμε μία πολύ προσεκτική ματιά σε όσα πιστεύουμε για τον εαυτό μας και σε όσα οι άλλοι πίστεψαν πριν από μας, για μας. Η ιδέα του Rosenthal Effect μας φέρνει πίσω στην αρχαία μυθολογία, τον πυγμαλίωνα, τον γλύπτη που αγάπησε το άγαλμά του τόσο πολύ που το έκανε πραγματικό. Ο μύθος του πυγμαλίωνα είναι η πρώτη αφήγηση για το πώς η πίστη, η προσδοκία και η αγάπη μπορούν να μεταμορφώσουν την πραγματικότητα, ακριβώς όπως οι προσδοκίες διαμορφώνουν τις ζωές μας στην ψυχολογία του σήμερα. Υπάρχουν κάποια πειράματα στην ιστορία της ψυχολογίας που μοιάζουν να αγγίζουν κάτι παραπάνω από την ανθρώπινη συμπεριφορά. Αγγίζουν την ίδια την πραγματικότητα. Ένα τέτοιο ήταν το πείραμα του Ρόμπερτ Ρόζενθαλ το 1968 και ξεκίνησε με μια απλή, σχεδόν παιδική ιδέα. Τι θα γινόταν αν μπορούσαμε να πείσουμε τους δασκάλους ότι κάποιοι μαθητές τους ήταν πιο έξυπνοι από τους υπόλοιπους, χωρίς αυτό να είναι αλήθεια? Σε ένα δημοτικό σχολείο στην Καλιφόρνια, ο Ρόζενθαλ και η συνεργατιδά του Λενόρ Τζέικομπσον έκαναν ένα υποτιθέμενο τεστ νοημοσύνης σε όλους τους μαθητές. Στην πραγματικότητα το τεστ δεν είχε καμία σημασία. Οι ερευνητές διάλεξαν εντελώς τυχαία μερικούς μαθητές και έδωσαν στους δασκάλους μια μυστική λίστα. Στους εκπαιδευτικούς είπαν ότι αυτοί οι συγκεκριμένοι μαθητές είχαν δείξει δήθεν σημάδια πως μέσα στη χρονιά θα εκτοξευθούν νοητικά και ακαδημαϊκά. Θα δείξουν εντυπωσιακή άνοδο, μεγαλύτερη από τους υπόλοιπους. Και τότε συνέβη κάτι που κανείς δεν περίμενε. Στο τέλος της σχολικής χρονιάς, οι μαθητές της λίστας, οι τυχαία επιλεγμένοι, όντως είχαν βελτιωθεί σημαντικά περισσότερο από τους συμμαθητές τους. Όχι επειδή ήταν εξυπνότεροι, αλλά επειδή οι δάσκαλοι τους είχαν αντιμετωπίσει σαν να ήταν. Οι εκπαιδευτικοί, χωρίς να το καταλαβαίνουν, άρχισαν να τους δίνουν περισσότερη προσοχή και ενθάρρυνση, ήταν πιο υπομονετικοί όταν χρειαζόταν να εξηγήσουν κάτι, είχαν πιο θετική επικοινωνία και έδιναν περισσότερες δεύτερες ευκαιρίες. Και το πιο ενδιαφέρον, οι ίδιοι οι μαθητές άρχισαν να βλέπουν τον εαυτό τους διαφορετικά, να πιστεύουν πως μπορούν, να δρουν σαν να είναι ικανοί. Και τελικά έγιναν. Αυτό που γεννήθηκε εκείνη τη χρονιά ήταν η πιο διάσημη απόδειξη της αυτοεκπληρούμενης προφητείας. Όταν κάποιος πιστέψει κάτι για εμάς, ακόμη και λάθος, η ψυχή μας, η συμπεριφορά μας και οι πράξεις μας αρχίζουν να κινούνται προς αυτή την κατεύθυνση. Και αν αυτό αληθεύει, τότε το ερώτημα αρχίζει να γίνεται ανατρεπτικό. Πόσο από αυτό που είμαστε σήμερα είναι πραγματικά δικό μας? Για να καταλάβουμε τη δύναμη του Rosenthal Effect πρέπει να δούμε πώς λειτουργεί στο βάθος του. Δεν πρόκειται για μαγεία ούτε για μεταφυσική παρέμβαση, τουλάχιστον όχι με την κλασική έννοια. Πρόκειται για έναν ψυχολογικό μηχανισμό που ενεργοποιείται μέσα από 4 απλές αλλά αλήγιστες διεργασίες. Ο Rosenthal τις ονόμασε μηχανισμούς προσδοκίας και αν τις παρατηρήσεις στη δική σου ζωή θα διαπιστώσεις ότι είναι παντού. Ο πρώτος είναι ο κλιματικός παράγοντας, η ενέργεια, ο τόνος, η στάση με την οποία κάποιος σε αντιμετωπίζει. Αν ένας άνθρωπος πιστεύει ότι θα τα καταφέρεις, η συμπεριφορά του προς εσένα γίνεται πιο ζεστή, υποστηρικτική και ενθαρρυντική. Χωρίς να το καταλάβει, σε κάνει να νιώθεις ασφαλής, ικανός, αποδεκτός και όταν νιώθεις έτσι, η απόδοσή σου ανεβαίνει φυσικά.
Ο δεύτερος είναι ο παράγοντας εισρωής, ο χρόνος, η προσοχή και η ποιότητα της καθοδήγησης που λαμβάνεις. Όταν κάποιος περιμένει ότι θα πετύχεις, αφιερώνει περισσότερη ενέργεια στο να σε βοηθήσει να φτάσεις εκεί. Σου δίνει περισσότερες πληροφορίες, σε προετοιμάζει καλύτερα, σε οπλίζει για την επιτυχία. Αυτό δημιουργεί πραγματική διαφορά στο αποτέλεσμα. Ο τρίτος είναι ο παράγοντας συχνότητας και ευκαιριών. Οι άνθρωποι που πιστεύουμε ότι έχουν δυνατότητες, βλέπουμε στο αποτέλεσμά τους δυνατότητα βελτίωσης αντί για αποτυχία. Τους δίνουμε δεύτερες, τρίτες, τέταρτες ευκαιρίες και είναι αυτές οι ευκαιρίες που χτίζουν ικανότητα. Στον αντίποδα, όταν κάποιος δεν περιμένει πολλά από εμάς, ακόμα και ένα μικρό λάθος γίνεται απόδειξη κατωτερότητας. Τέλος, υπάρχει ο παράγοντας αξιολόγησης. Ο τρόπος που ερμηνεύουμε τη συμπεριφορά και τα αποτελέσματα κάποιου. Όταν πιστεύουμε ότι κάποιος μπορεί, ερμηνεύουμε κάθε σημάδι θετικά. Είναι στο σωστό δρόμο, απλώς χρειάζεται χρόνο. Όταν δεν πιστεύουμε, κάθε κίνηση γίνεται απόδειξη αδυναμίας. Και έτσι, χωρίς να το θέλει κανείς, η αρχική προσδοκία δημιουργεί το αποτέλεσμα που περίμενε. Η πραγματικότητα λυγίζει γύρω από την πεποίθηση, όχι από θαύμα, αλλά από συμπεριφορά. Και κάπου εδώ γεννιέται το μεγάλο ερώτημα. Αν οι προσδοκίες των άλλων μπορούν να μας διαμορφώσουν τόσο βαθιά, τότε ποιος τελικά κρατά το πηδάλιο της ζωής μας? Το Rosenthal Effect δεν έχει μόνο φωτεινή όψη. Για κάθε παιδί που άνθησε επειδή κάποιος πίστεψε σε αυτό, υπάρχει ένα άλλο που μαράθηκε επειδή κανείς δεν περίμενε τίποτα. Και αυτή είναι η σκοτεινή αλήθεια, η αυτοεκπληρούμενη προφητεία, δεν λειτουργεί μόνο προς τα πάνω, αλλά και προς τα κάτω. Και εκεί γίνεται επικίνδυνη. Σκέψου ένα παιδί που μεγαλώνει ακούγοντας «δεν είναι καλός στα μαθηματικά», «είναι αδύναμος χαρακτήρας», «είναι ντροπαλός», «δεν θα τα καταφέρει». Αυτές οι λέξεις δεν μένουν απ' έξω. Χαράζονται στο υποσυνείδητο σαν τατουάζ. Το παιδί αρχίζει να τις πιστεύει, όχι γιατί είναι αλήθεια, αλλά επειδή αυτές οι φράσεις διαμορφώνουν το περιβάλλον γύρω του. Οι δάσκαλοι του δίνουν λιγότερο χρόνο, λιγότερες εξηγήσεις, λιγότερη προσοχή. Οι γονείς, συχνά χωρίς κακή πρόθεση, του δίνουν λιγότερες ευκαιρίες ή το βοηθούν υπερβολικά, σαν να μην μπορεί μόνο του. Οι συμμαθητές το αντιμετωπίζουν σαν τον αδύναμο. Και το πιο τραγικό, κάποια στιγμή το παιδί αρχίζει να συμπεριφέρεται σύμφωνα με την ταμπέλα του. Όχι από έλλειψη ικανότητας, αλλά από έλλειψη εμπιστοσύνης. Γιατί αν για χρόνια βλέπεις τον κόσμο να σου δείχνει ότι δεν είσαι αρκετός, κάποια στιγμή δεν χρειάζεται κανείς να σε περιορίζει πια, αρχίζεις να το κάνεις μόνος σου. Η φυλακή μετακινείται από έξω προς τα μέσα. Και αυτή η διαδικασία δεν σταματά στην παιδική ηλικία. Συνεχίζεται στα σχολεία, στις παρέες, στις δουλειές, στα ζευγάρια, ακόμη και στις κοινωνίες. Ένας προϊστάμενος που δεν πιστεύει σε έναν υπάλληλο τον κατευθύνει, χωρίς να το καταλαβαίνει, προς χαμηλή απόδοση. Ένας σύντροφος που θεωρεί ότι ο άλλος δεν μπορεί να αλλάξει, ενισχύει τη στασιμότητα. Μια κοινωνία που χαρακτηρίζει μια ομάδα ανθρώπων ως κατώτερη, τελικά δημιουργεί τους όρους που κάνουν την ταμπέλα να μοιάζει πραγματική. Και κάπου εδώ το φαινόμενο του πυγμαλίωνα γίνεται υπαρξιακό, γιατί αν οι χαμηλές προσδοκίες μπορούν να κατασκευάσουν την πραγματικότητα τόσο εύκολα, τότε πόσα όνειρα πέθαναν επειδή ποτέ δεν βρήκαν κάποιον να τα πιστέψει. Ίσως η μεγαλύτερη τραγωδία δεν είναι η αποτυχία, αλλά ο κόσμος των δυνατοτήτων που δεν γεννήθηκαν ποτέ, μόνο και μόνο επειδή κανείς δεν περίμενε να γεννηθούν. Το Rosenthal Effect ανοίγει μια βαθύτερη, σχεδόν μεταφυσική πόρτα. Αν οι προσδοκίες των άλλων μπορούν να αλλάξουν τις επιδόσεις μας, τις επιλογές μας, την αυτοεικόνα μας, τότε ποιοι είμαστε πραγματικά? Ο εαυτός μας ή το είδωλο του εαυτού που οι άλλοι καθρεφτίζουν πάνω μας? Ο άνθρωπος, από τη στιγμή που γεννιέται, δεν ανακαλύπτει ποιος είναι σε ουδέτερο χώρο. Μαθαίνει τον εαυτό του μέσα από τους άλλους.
το βλέμμα της μητέρας, το χαμόγελο του πατέρα, το σχόλιο του δασκάλου, την επιβράβευση ή την απόρριψη των φίλων. Η ταυτότητα δεν εμφανίζεται πλήρης, χτίζεται δυναμικά. Κάθε μπράβο και κάθε δεν μπορείς γίνεται ένα μικρό κομμάτι του ψυχικού οικοδομήματος. Έτσι ο άνθρωπος μαθαίνει τι είναι. Αλλά αν αυτό είναι αλήθεια, τότε η αίσθηση του εγώ δεν ξεκινά από μέσα προς τα έξω, ξεκινά από έξω προς τα μέσα. Πριν μάθουμε να μιλάμε, πριν αποκτήσουμε κρίση και αυτοσυνείδηση, κάποιος άλλος μας είχε ήδη πει ποιοι είμαστε, έξυπνοι ή αργοί, κοινωνικοί ή κλειστοί, δυνατοί ή ευαίσθητοι. Όταν το ακούσεις αρκετές φορές, το εσωτερικεύεις. Σταματά να είναι γνώμη και γίνεται ταυτότητα. Και όμως υπάρχει και κάτι ακόμη πιο παράξενο. Οι άλλοι δεν βλέπουν εμάς, βλέπουν αυτό που έχουν μέσα τους. Βλέπουν τις δικές τους προσδοκίες, τους φόβους τους, τις προβολές τους, τις εμπειρίες τους. Έτσι, δύο άτομα μπορούν να βλέπουν τον ίδιο άνθρωπο με εντελώς διαφορετικά μάτια. Για τον έναν είσαι χαρισματικός, για τον άλλο υπερόπτης. Για τον έναν είσαι χαμηλών τόνων, για τον άλλο ανασφαλής. Ποιος έχει δίκιο? Ίσως κανείς, ίσως και οι δύο. Άρα, αν οι άλλοι βλέπουν μέσα μας τον δικό τους κόσμο και εμείς χτίζουμε τον εαυτό μας μέσα από αυτά τα βλέμματα, τότε προκύπτει ένα δύσκολο συμπέρασμα. Η ταυτότητα είναι μία συμφωνία, μία αόρατη ψυχική συνθήκη ανάμεσα στο ποιοι νιώθουμε ότι είμαστε και στο πώς οι άλλοι μας καθρεφτίζουν. Το πιο τρομακτικό και ταυτόχρονα απελευθερωτικό είναι ότι αυτό σημαίνει πως ο εαυτός δεν είναι κάτι σταθερό και δεδομένο, αλλά κάτι ζωντανό, διαπραγματεύσιμο, κάτι που μπορεί να ξαναγραφτεί. Και αν μπορεί να ξαναγραφτεί, τότε ποιος πραγματικά έχει τον τελικό λόγο για το ποιοι είμαστε? Υπάρχει μία στιγμή στη διαδρομή του ανθρώπου όπου η λογική και η φιλοσοφία συναντούν την εσωτερική αναζήτηση. Εκεί όπου το Rosenthal Effect ξεπερνά το πλαίσιο του πειράματος και γίνεται υπαρξιακό εργαλείο. Γιατί αν η προσδοκία του άλλου μπορεί να αλλάξει τη συμπεριφορά μας, τότε πόσο περισσότερο μπορεί η δική μας προσδοκία να αλλάξει την πορεία της ψυχής μας. Στον κόσμο της αυτογνωσίας, η αντίληψη προηγείται της πραγματικότητας. Αυτό που πιστεύουμε για τον εαυτό μας, το γινόμαστε. Αν μια δασκάλα μπορεί να βελτιώσει έναν μαθητή απλώς πιστεύοντας σε αυτόν, τότε πόσο μπορεί να αλλάξει ένας άνθρωπος που αρχίζει να πιστεύει βαθιά σε αυτό που μπορεί να γίνει? Το φαινόμενο του πυγμαλίωνα από πείραμα σχολικής επίδοσης μετατρέπεται σε νόμο εξέλιξης. Η εσωτερική στάση καθορίζει την εξωτερική πορεία. Όταν κάποιος ξεκινά μια πνευματική διαδρομή, συνήθως δεν έχει αποδείξεις, μόνο ένστικτο. Κάποιοι το ονομάζουν πίστη, άλλοι ελπίδα, άλλοι απλώς επιμονή. Μα στην πραγματικότητα είναι κάτι πιο βαθύ, ένα εσωτερικό πρόγραμμα προσδοκιών που ενεργοποιεί δυνάμεις που πριν κοιμόντουσαν. Και αυτό δεν είναι θεωρία, είναι παρατήρηση. Όταν ο άνθρωπος πιστέψει ότι μπορεί να αλλάξει, αρχίζει να αλλάζει. Όταν περιμένει από τον εαυτό του περισσότερα, αρχίζει να συμπεριφέρεται ανάλογα. Όταν σταματήσει να βλέπει τον εαυτό του ως αδύναμο, ο εγκέφαλος, όπως και στον πειραματικό μαθητή, ψάχνει ξανά τρόπους για να δικαιώσει αυτό που ήδη πιστεύει. Έτσι, το Rosenthal Effect μπορεί να γίνει μια μορφή εσωτερικής αυτοεκπλήρωσης. Αν πιστεύουμε κάτι, αρχίζουμε να λειτουργούμε με τρόπο που το κάνει πιθανότερο. Αν περιμένουμε αποτυχία, τη χτίζουμε πριν καν εμφανιστεί. Ίσως λοιπόν το μεγαλύτερο μάθημα είναι απλό. Πριν διδάξεις στον κόσμο τι αξίζεις, πρέπει να το πιστέψεις εσύ. Και πριν ο κόσμος δει κάτι πάνω σου, πρέπει πρώτα να το δεις εσύ μέσα σου. Αν το Rosenthal Effect στηρίζεται στη δύναμη της προσδοκίας, τότε πρέπει να καταλάβουμε κάτι κρίσιμο. Από πού προέρχονται αυτές οι προσδοκίες? Δεν γεννιόμαστε με μία έτοιμη εικόνα για τον εαυτό μας και τον κόσμο, τη χτίζουμε σιγά σιγά μέσα από εμπειρίες, λέξεις, ανθρώπους και επαναλαμβανόμενα μηνύματα που χαράζονται στο υποσυνείδητο.
Το πρώτο μας σχολείο δεν είναι η τάξη, είναι το σπίτι, το βλέμμα της μητέρας, οι αντιδράσεις του πατέρα, η πρώτη φορά που κάποιος μας είπε μπράβο ή δεν μπορείς. Οι προσδοκίες διαμορφώνονται κυρίως μέσα από 3 δρόμους. Ο πρώτος είναι οι εμπειρίες. Ένας άνθρωπος που μεγάλωσε βλέποντας ότι οι προσπάθειές του ανταμείβονται, θα πιστέψει ότι η ζωή ανταποκρίνεται. Αντίθετα, κάποιος που κάθε του βήμα συναντούσε απόρριψη, μαθαίνει να περιμένει λίγα, να υποχωρεί, να μην τολμά. Η εμπειρία γίνεται φίλτρο και αυτό το φίλτρο καθορίζει τι βλέπουμε και τι θεωρούμε εφικτό. Ο δεύτερος δρόμος είναι οι άνθρωποι. Οι προσδοκίες των άλλων πάνω μας λειτουργούν σαν προγραμματισμός. Όταν κάποιος σημαντικός στη ζωή μας, γονιός, δάσκαλος, σύντροφος, φίλος, μας κοιτάζει με θαυμασμό, δημιουργείται μια εσωτερική δυναμική που μας οθεί να σταθούμε αντάξιοι. Όταν όμως το βλέμμα του άλλου είναι γεμάτο αμφιβολία, ηρωνία ή υποτίμηση, αρχίζουμε να χαμηλώνουμε τον πύχη πριν καν ξεκινήσουμε. Δεν είναι τυχαίο ότι τόσοι ενήλικες σέρνουν μαζί τους λόγια που άκουσαν στα 8, στα 12, στα 17, λόγια που έγιναν δεύτερη τους φύση. Ο τρίτος δρόμος είναι η κοινωνία. Ζούμε σε έναν κόσμο όπου τα πρότυπα δεν μας προτείνουν απλώς τι να κάνουμε, μας λένε και τι να περιμένουμε από τον εαυτό μας. Αν δεν πετύχεις μέχρι τα 30, αν δεν έχεις ταλέντο από μικρός, αν δεν είσαι σαν τους άλλους. Κι έτσι οι άνθρωποι συχνά χτίζουν μικρές ζωές, όχι επειδή δεν μπορούν μεγαλύτερες, αλλά επειδή δεν τους πέρασε ποτέ από το μυαλό τι γίνεται. Το μεγάλο παράδοξο είναι το εξής. Οι περισσότερες από τις προσδοκίες μας δεν είναι δικές μας. Τις κληρονομήσαμε, τις ακούσαμε, τις μάθαμε και κάπου στη διαδρομή τις κάναμε αλήθεια μας χωρίς να το καταλάβουμε. Όμως κάθε μέρα, σε κάθε ηλικία, αυτές οι προσδοκίες μπορούν να ξαναγραφτούν. Γιατί τίποτα δεν είναι πιο δυνατό από έναν άνθρωπο που αρχίζει να περιμένει περισσότερα από τον εαυτό του και λιγότερα από τους φόβους του. Το Rosenthal Effect δεν λειτουργεί μόνο επειδή αλλάζει η συμπεριφορά μας συνειδητά. Το βαθύτερο μυστικό βρίσκεται αλλού, στο υποσυνείδητο, εκεί όπου αποθηκεύονται οι εικόνες που έχουμε για τον εαυτό μας, εκεί όπου κατοικούν οι πεποιθήσεις που δεν αμφισβητήσαμε ποτέ, εκεί όπου η ζωή μας κατευθύνεται χωρίς να το καταλαβαίνουμε. Γιατί το υποσυνείδητο δεν νοιάζεται για το αν είναι όντως αλήθεια, αλλά για το αν το πιστεύεις και αν ναι, θα το κάνει πραγματικότητα. Στη γλώσσα της ψυχολογίας, το υποσυνείδητο αναζητά διαρκώς συνέπεια ανάμεσα σε αυτό που πιστεύουμε και σε αυτό που ζούμε. Αν πιστεύω ότι δεν αξίζω, θα υιοθετήσω επιλογές, σχέσεις και συμπεριφορές που επιβεβαιώνουν αυτή την εικόνα. Αν πιστεύω ότι έχω δυνατότητες, θα ανοίξω πόρτες που πριν φοβόμουν να αγγίξω. Το Rosenthal Effect δεν είναι απλώς κοινωνικό φαινόμενο. Είναι ο μηχανισμός με τον οποίο ο εσωτερικός μας κόσμος παράγει εξωτερικά αποτελέσματα. Το υποσυνείδητο λειτουργεί μέσα από 3 αθόρυβους κανόνες. Πρώτον, απορροφά επανάληψη. Ό,τι ακούμε αρκετές φορές γίνεται μέρος της ταυτότητάς μας, είτε είναι χειροκρότημα, είτε κριτική, είτε ένα μπορείς ή ένα δεν μπορείς. Δεύτερον, λειτουργεί με εικόνες. Δεν χρειάζεται λογική επιχειρηματολογία, αρκεί μια έντονη εσωτερική εικόνα επιτυχίας ή αποτυχίας για να χτίσει ολόκληρη συμπεριφορά γύρω της. Τρίτον, δεν κάνει χιούμορ. Αν μέσα μας λέμε «είμαι άχρηστος», το υποσυνείδητο δεν το ακούει ηρωνικά. Το καταγράφει. Κάπως έτσι, ο εσωτερικός διάλογος γίνεται αυτοεκπληρούμενη προφητεία. Όσο περισσότερο ο άνθρωπος αναπαράγει την ίδια εσωτερική αφήγηση, τόσο περισσότερο η ζωή του αρχίζει να της μοιάζει. Και τότε δεν χρειάζεται να τον τιμωρήσει κανένας εξωτερικός παράγοντας. Αυτοτιμωρείται μέσα από τις επιλογές του. Όμως εδώ βρίσκεται και η λύση. Όπως γράφτηκε ένα πρόγραμμα, μπορεί να ξαναγραφτεί, το υποσυνείδητο δεν έχει ηλικία. Μαθαίνει μέχρι την τελευταία μας ανάσα. Κάθε νέα πεποίθηση, κάθε πράξη αυτοεκτίμησης, κάθε μικρή νίκη το αναγκάζει να προσαρμοστεί. Κι έτσι, το Rosenthal Effect μετατρέπεται από παγίδα σε εργαλείο.
γιατί αν κάποτε το υποσυνείδητο μας φυλάκισε, μπορεί τώρα, με νέα προσδοκία, να γίνει το μέσο απελευθέρωσης. Το πιο εντυπωσιακό στοιχείο του Rosenthal Effect δεν είναι η θεωρία του, αλλά οι μικρές, καθημερινές, σχεδόν αόρατες συμπεριφορές που γεννά. Όταν ένας άνθρωπος πιστεύει ότι μπορεί, δεν αλλάζει μόνο τα μεγάλα πράγματα, αλλάζει τα λεπτά, τα υπόγεια, αυτά που δεν φαίνονται σε κανέναν και όμως διαμορφώνουν όλη την πορεία, γιατί η προσδοκία δεν φωνάζει. Εκφράζεται μέσα από μικρές αποφάσεις, μικρές κινήσεις, μικρές επιλογές που σταδιακά χτίζουν μια τεράστια διαφορά. Αν κάποιος πιστεύει ότι αξίζει να προχωρήσει, μπορεί να σηκωθεί λίγο νωρίτερα, να μελετήσει λίγο περισσότερο, να κάνει εκείνο το επιπλέον τηλεφώνημα, να τολμήσει μια συζήτηση που πριν απέφευγε. Από την άλλη, όταν κάποιος μέσα του νιώθει ότι δεν έχει πιθανότητες, αρχίζει να κάνει το αντίθετο, κάνει λιγότερα, προσπαθεί λιγότερο, κλείνεται πιο γρήγορα, αποφεύγει τα ρίσκα. Δεν χρειάζεται να αποτύχει κάποιος εξωτερικά όταν έχει ήδη αποτύχει μέσα του. Το ίδιο συμβαίνει και με τον τρόπο που οι άνθρωποι αντιδρούν στα εμπόδια. Εκείνος που έχει θετική προσδοκία όταν συναντήσει δυσκολία θα πει «Πώς λύνεται αυτό?». Εκείνος που κουβαλά χαμηλές προσδοκίες θα πει «Ήξερα ότι αυτό θα συμβεί». Η ίδια κατάσταση, δύο ερμηνείες. Και η ερμηνεία αλλάζει την τελική ιστορία περισσότερο από το ίδιο το γεγονός. Ακόμη και το σώμα συμμετέχει. Έρευνες έχουν δείξει ότι όταν κάποιος πιστεύει σε καλύτερη εκδοχή του εαυτού του, ακόμη και η στάση του σώματος αλλάζει. Ο άνθρωπος περπατά πιο σταθερά, κοιτά μπροστά, εκπέμπει διαφορετική ενέργεια, γίνεται πιο συμπαθής, πιο πιστικός, πιο παρών και οι άλλοι γύρω του τον αντιμετωπίζουν ανάλογα. Έτσι, η προσδοκία γίνεται κοινωνικός καθρέφτης που πολλαπλασιάζει τον εαυτό μας. Αυτές οι μικρές αλλαγές, συσσωρευμένες μέσα σε μήνες και χρόνια, παράγουν αυτό που πολλοί ονομάζουν τύχη. Ήταν βολικό. Βρέθηκε στο σωστό μέρος τη σωστή στιγμή. Ήταν η κατάλληλη ευκαιρία. Μα σπάνια βλέπουμε τι προηγήθηκε, το πλήθος των αόρατων επιλογών που χρειάστηκαν για να τον οδηγήσουν εκεί. Γιατί η τύχη δεν είναι τυχαία. Είναι η συστηματική κατάληξη ενός εσωτερικού συστήματος προσδοκιών. Και αν υπάρχει ένα δυνατό συμπέρασμα, είναι αυτό. Ο κόσμος δεν ανταμείβει τους καλύτερους. Ανταμείβει πιο συχνά αυτούς που έμαθαν να βλέπουν τον εαυτό τους ως ικανούς, πριν καν το δουν οι άλλοι. Οι πραγματικά τυχεροί δεν περιμένουν να πιστεί ο κόσμος. Πείθουν πρώτα τον εαυτό τους. Μία από τις πιο παράξενες και δύσκολες αλήθειες του Rosenthal Effect είναι η εξής. Όταν αλλάζουμε την εικόνα που έχουμε για τον εαυτό μας, οι σχέσεις μας δεν μένουν ποτέ ίδιες. Γιατί οι άλλοι δεν μας βλέπουν όπως είμαστε σήμερα, αλλά όπως έχουν μάθει να μας βλέπουν μέσα στο χρόνο. Αν εμείς ξαφνικά αρχίσουμε να περιμένουμε περισσότερα από τον εαυτό μας, να διεκδικούμε, να μεγαλώνουμε, να τολμάμε, κάποιοι θα χαρούν, αλλά άλλοι θα δυσκολευτούν. Γιατί κάθε προσωπική αλλαγή διαταράσσει το σύστημα των ρόλων όπου υπήρχε ισορροπία. Οι σχέσεις λειτουργούν σαν χορογραφία. Ένας κινείται, οι άλλοι προσαρμόζονται. Κι έτσι όταν κάποιος αρχίζει να ανεβαίνει, να παίρνει τον έλεγχο της ζωής του, οι γύρω του συχνά χωρίζονται σε τρεις κατηγορίες. Η πρώτη είναι οι άνθρωποι που ενθουσιάζονται μαζί μας, που πιστεύουν στην αλλαγή, που βλέπουν την καλύτερη εκδοχή μας και μας οθούν προς τα εκεί. Είναι πολύτιμοι και σπάνιοι. Η δεύτερη είναι οι ουδέτεροι, εκείνοι που δεν αλλάζουν συμπεριφορά, απλώς παρατηρούν. Συνήθως προσαρμόζονται όταν δουν αποτέλεσμα. Η τρίτη είναι οι άνθρωποι που αντιστέκονται. Η δική μας αλλαγή τους αναγκάζει να αντικρίσουν τη δική τους ακινησία. Αν ένας άνθρωπος ξεκινήσει να κυνηγά όνειρα, αυτό μπορεί να κάνει τους άλλους να σκεφτούν «Κι εγώ γιατί δεν το κάνω?». Αυτό πονάει και πολλοί θα προτιμήσουν να τραβήξουν τον άλλον πίσω παρά να αντιμετωπίσουν τη δική τους αδράνεια. Έτσι αρχίζουν φράσεις όπως «Μην φαντάζεσαι πολλά», «Δεν είναι για σένα αυτά», «Θα απογοητευτείς».
Φράσεις που εξωτερικά μοιάζουν συμβουλές, αλλά στην πραγματικότητα κρύβουν φόβο, όχι για τη δική μας πορεία, αλλά για τη σύγκριση που δημιουργεί. Συχνά, μία αλλαγή προσδοκιών φέρνει και μία κρίση στις σχέσεις. Φίλοι χάνουν κοινά σημεία, σύντροφοι δεν αναγνωρίζουν πια ο ένας τον άλλον, οικογενειακοί ρόλοι κλονίζονται. Κι όμως, αυτή η κρίση είναι αυθεντική, γιατί αποκαλύπτει κάτι βαθύ. Ποιος μας αγαπά για αυτό που είμαστε και ποιος μας αγαπά επειδή μένουμε εκεί που τον βολεύει. Το πιο σκληρό, αλλά και πιο απελευθερωτικό σημείο της εξέλιξης είναι αυτό. Όταν αλλάζουμε τις προσδοκίες μας, δεν αλλάζουμε μόνο εμείς. Αλλάζει και ο κόσμος γύρω μας. Κάποιοι άνθρωποι θα έρθουν πιο κοντά, κάποιοι θα απομακρυνθούν. Και αυτό δεν είναι αποτυχία. Είναι μέρος της φυσικής διαδικασίας μεταμόρφωσης. Γιατί τελικά οι αληθινές σχέσεις δεν μας θέλουν μικρούς, προβλέψιμους ή βολικούς. Μας θέλουν αληθινούς, ακόμη και αν αυτό σημαίνει να αλλάξουμε ποιοι είμαστε ή ακόμα και ποιοι είναι δίπλα μας. Μέχρι τώρα μιλήσαμε για το πώς οι προσδοκίες των άλλων μπορούν να μας ανεβάσουν ή να μας περιορίσουν. Αλλά ίσως η πιο βαθιά μορφή του Rosenthal Effect είναι αυτή που ξεκινά από μέσα μας. Οι δικές μας προσδοκίες για τον εαυτό μας. Όταν περιμένουμε λίγα, παίρνουμε λίγα. Όταν περιμένουμε πολλά, τότε η ζωή αρχίζει να μας δοκιμάζει. Όχι με τύχη ή συμπτώσεις, αλλά με τις αποφάσεις και τις επιλογές που κάνουμε και με τον τρόπο που τις αντιμετωπίζουμε. Η αυτοεκπληρούμενη προφητεία είναι πιο ισχυρή όταν εσωτερικεύεται. Σκέψου τον εαυτό σου σαν έναν κήπο. Κάθε πίστη, κάθε προσδοκία, κάθε σκέψη είναι σαν ένας σπόρος. Αν πιστεύεις «δεν μπορώ», φυτεύεις αγκάθια. Αν πιστεύεις «μπορώ», φυτεύεις λουλούδια. Το ίδιο έδαφος, διαφορετικά αποτελέσματα, μόνο και μόνο επειδή η πίστη καθορίζει τη φροντίδα, την ενέργεια, τον τρόπο που αντιμετωπίζεις τον κόσμο γύρω σου. Η δύναμη αυτή δεν είναι απλώς ψυχολογική. Η έρευνα δείχνει ότι οι άνθρωποι που έχουν υψηλές προσδοκίες για τον εαυτό τους κάνουν περισσότερες προσπάθειες, επιλέγουν στρατηγικές επιτυχίας και δεν εγκαταλείπουν εύκολα. Ακόμη και όταν αποτυγχάνουνε, η αντίληψη ότι αξίζουν περισσότερα τους σωθεί να ξανασηκωθούν. Αντίθετα, η χαμηλή προσδοκία συχνά δημιουργεί έναν φαύλο κύκλο. Απογοήτευση, μειωμένη προσπάθεια, ακόμη χαμηλότερα αποτελέσματα που επιβεβαιώνουν την αρχική πεποίθηση. Το πιο εντυπωσιακό είναι ότι η ίδια αρχή ισχύει σε κάθε τομέα της ζωής. Στις σχέσεις, στη δουλειά, στη δημιουργικότητα, στην προσωπική εξέλιξη. Όταν περιμένεις περισσότερα από τον εαυτό σου, αρχίζεις να λειτουργείς διαφορετικά, μιλάς διαφορετικά, σκέφτεσαι διαφορετικά, αντιδράς διαφορετικά. Η ίδια ενέργεια που έλκει τους άλλους στην παιδική ηλικία τώρα λειτουργεί εσωτερικά και γίνεται αυτοεκπληρούμενη. Και κάπως έτσι καταλαβαίνουμε κάτι κρίσιμο. Η μεγαλύτερη ευθύνη για το ποιοι γινόμαστε δεν βρίσκεται στους άλλους. Βρίσκεται μέσα μας. Όταν μάθουμε να περιμένουμε από τον εαυτό μας αυτό που πραγματικά μπορεί, αρχίζει μια εσωτερική επανάσταση. Και τότε το Rosenthal Effect δεν είναι πια ένα πείραμα ή μια θεωρία, γίνεται ζωή. Μας διδάσκει ότι η πίστη στον εαυτό μας μπορεί να είναι το πιο ισχυρό εργαλείο για να αλλάξουμε όχι μόνο τη μοίρα μας, αλλά και την πραγματικότητα γύρω μας. Το φαινόμενο του πυγμαλίωνα μας αφήνει με μία βαθιά, σχεδόν υπαρξιακή αλήθεια. Η ζωή μας δεν διαμορφώνεται μόνο από τα γεγονότα ή τις συνθήκες που συναντάμε, αλλά από τις προσδοκίες των άλλων και κυρίως τις δικές μας. Κάθε σκέψη, κάθε λέξη, κάθε βλέμμα που μας πιστεύει ή μας αμφισβητεί γράφει ένα κομμάτι της πραγματικότητάς μας. Το πιο παράξενο, πολλές φορές αυτά τα κομμάτια είναι τόσο αόρατα που δεν τα καταλαβαίνουμε μέχρι να κοιτάξουμε πίσω και να δούμε το μονοπάτι που μας οδήγησε εκεί που βρισκόμαστε. Και εδώ βρίσκεται η μεγάλη απελευθέρωση. Αν οι προσδοκίες των άλλων μπορούν να μας περιορίσουν ή να μας ανυψώσουν, η δική μας συνειδητή προσδοκία έχει ακόμα μεγαλύτερη δύναμη. Κάθε φορά που επιλέγουμε να περιμένουμε περισσότερα από τον εαυτό μας,
Κάθε φορά που αρνούμαστε να δεχτούμε τις χαμηλές προσδοκίες ως νόμο, ανοίγουμε ένα νέο δρόμο. Έναν δρόμο που δεν τον καθορίζουν οι φόβοι ή οι αμφιβολίες των άλλων, αλλά η πίστη μας σε αυτό που μπορούμε να γίνουμε. Το Rosenthal Effect δεν είναι απλώς ένα πείραμα, ούτε μια ψυχολογική θεωρία. Είναι ένας καθρέφτης. Μας δείχνει πως οι σχέσεις μας, η κοινωνία και το ίδιο μας το μυαλό συνθέτουν την πραγματικότητα. Αλλά ταυτόχρονα μας υπενθυμίζει ότι κρατάμε το πινέλο. Μπορούμε να ζωγραφίσουμε ξανά τη ζωή μας, να ξαναγράψουμε την ιστορία μας, να φτιάξουμε ένα μέλλον που ανταποκρίνεται στις υψηλότερες προσδοκίες μας. Και ίσως αυτό είναι το πιο φιλοσοφικό μάθημα. Η πραγματικότητα δεν είναι απλώς κάτι που συμβαίνει σε εμάς. Είναι κάτι που με προσοχή και πίστη μπορούμε να δημιουργήσουμε. Μέσα μας κάθε στιγμή κρατάμε τη δύναμη να γίνουμε το είδωλο που αξίζουμε να δούμε στον καθρέφτη, όχι όπως μας βλέπουν οι άλλοι, αλλά όπως επιλέγουμε να πιστέψουμε ότι μπορούμε να είμαστε. Στο τέλος, η μεγαλύτερη μαγεία δεν βρίσκεται έξω, αλλά μέσα μας, εκεί όπου η πίστη σε αυτό που μπορούμε να γίνουμε μεταμορφώνει τη ζωή μας σε θαύμα. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.